πόντων στα 40 δευτερόλεπτα και είναι ντεζάβι τετιάρτη. Νομίζω δεν υπάρχουν τελειωμένα μάτς. Δηλαδή ακόμη και όταν η διαφορά ήταν στις 5 στα 33 δευτερόλεπτα με 2 βολές του Μπρούτον. Παλεύει η ελληνική ομάδα και ελπίζουμε όλοι να δικαιωθεί. Γιατί αυτό που τη στερήθηκε προηγουμένως το ξανακέρδισε με το κλέψιμο του Φότσι. Διαμαντίδης στις βολές. 65-68 η Αυστραλία μπροστά, 23 δεύτερα για τη λήξη. Διαμαντίδης. Αστοχή. Διαμαντίδης ήταν η πρώτη του άστοχη βολή, 4-5 και η ελληνική ομάδα 19-22. Αυτή πρέπει να μπει. Θα είμαστε στον δίποτε και όσο τρίποτε. Μέσα, 66-68 και η Αυστραλία με την μπάλα. Και επαναφορά από τον Μακίνον. Προσπαθεί και βρίσκει τον Μπάρλοου. Από την παγίδα έμεινε ελεύθερος. Η μπάλα είναι στον Μακίνον. Μακίνον στον CJ Μπρούτον. Το φάουλ από τον Φότσι. Στο Μακίνον έπρεπε να γίνει το φάουλ. Όλα αυτά 18 και 7 για τη λήξη. 66-68. Το πρώτο φάουλ για τον Αντώνη Φότσι. Και ο CJ Μπρούτον θα πάει στις βολές. Το παιχνίδι έχει ψωμί ακόμα, έχει δρόμο ακόμα, αλλά η χαμένη βολή του Διαμαντίδη και το φάουλ στον συγκεκριμένο δαιμόνιο playmaker της Αυστραλιανής ομάδας σκοτεινιάζουν λίγο το τοπίο λίγο πριν από το φινάλε. Πρώτον δεν έχει χάσει βολή, είναι 4-4, ώρα είναι. Cross finger. Να μαρτυρήσω στους τηλεθεατές ότι σταύρωσε το δέχτυλα. Το μαρτύρησες τώρα τι άλλο λέμε. Όταν παίζει εθνική δυστυχώς ή ευτυχώς είμαστε εμείς ομαδοί. CJ Μπρούτον στη δεύτερη βολή. Μέσα αυτή 66-69. Απέχουμε ένα τρίποντο από την ισοφάριση. 17 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Διαμαντίδης. Απέναντι στο CJ Μπρούτον. Φώτισα από τα 7,5 μέτρα. 69-69 θέλει προσοχή, 9 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Ο Φόλτς από τα 7,5 μέτρα ίσως και παραπάνω. 69-69 θέλει προσοχή, πάνω κατεβάζει την μπάλα, κλέβει ο Καπατσιάς. Διαμαντίδης γρήγορα θέλει 4 δευτερόλεπτα. Η μπάλα στο Ζήση, σουτάρει για 3. Είναι μέσα! Είμαστε νικητές! Φοβερό! Απίστευτο! Χειρότερα και από τους Γάλλους πέρσι. Έχει κότσια αυτή η ομάδα, έχει κότσια, έχει καράβι. Είναι μια γενναία ομάδα, δηλαδή όποιου του μένει να πνιγεί ποτέ του δεν πεθαίνει. Φοβερό! Αυτό που έγινε αυτό είναι το μπάσκετ, είναι το μεγαλείο του μπάσκετ αυτό. Και είναι το μεγαλείο αυτής της ομάδας. Το μεγαλείο του Φότσι, το μεγαλείο του Παπακά που κλέβει, το μεγαλείο του Νίκου Ζίζη που σκοράρει στη λήξη. Η ελληνική ομάδα κατάφερε να γυρίσει. Δεν γίνονται αυτά. Δεν γυρίζονται. Έκανε τα πάντα, έπαιξε καλή άμυνα. Σούταρε 2 φορές για 3 από τα 7,5 μέτρα. Και στην εκπνοή ο Νίκος Ζήσης ήταν ο άρχοντας του αγώνα, ο εκτελεστής. Η ελληνική ομάδα μπλόκαρε τους Αυστραλούς. Οι Αυστραλοί έχασαν την αυτοσυγκέντρωσή τους. Έχασαν την ψυχραιμία τους. Και έχασαν τελικά και το παιχνίδι. Και είναι παρά ένα πόντο το ίδιο σκορ με τον ημιτελικό στο Βελιγράδι. Όχι, λίγο παραπάνω, ναι. Εδώ το τρίποντο του σε επανάληψη να το δούμε ξανά και ξανά. Αλλά ένα δεύτερο τρίποντο. Το ψάχνει ο Νικόλας αυτό το σουτ. Το ψάχνει 3 αγώνες τώρα. Δεν έχει καταφέρει να το πάρει. Και τον αξιώνει ο Θεός, αλλά και η δική του μαγιά, επιτρέψτε μου την έκφραση, να είναι ο παίκτης ο οποίος να κρίνει το μάτς με αυτόν τον καταπληκτικό τρόπο. Και ένα άλλο πάνω το αγόρι μου, ο Γιαννάκης συγχαίρει τους παίκτες, οι παίκτες συγχαίρονται μεταξύ τους. Είναι πραγματικά μια πολύ μεγάλη στιγμή για την ελληνική ομάδα, η οποία χωρίς να παίξει καλά, έχοντας βρεθεί με την πλάτη στον τοίχο, στριμωγμένη στα σκοινιά, παίρνει ένα μάτς με την καρδιά της και με κάποια άλλα ζωτικά όργανα που. Με τα αυγά που είχε πει και ο Γιάννης Ιωαννίδης παλιότερα. Δεν είναι της ώρας να δει. Πάντως το στούμενο είναι ότι κατάφερε να γυρίσει από την κόλαση και να κάνει τη διαδρομή κόλαση παράδοση σε πολύ λίγη ώρα, σε δευτερόλεπτα θα έλεγε κανείς. Και να, εκτός από το γεγονός ότι έπαιξε τόσο καλά, με μυαλό όπως ζήτησε ο Γιαννάκης, ότι πήγε στα rebound, έκανε το κλέψιμο, από εκεί και πέρα κατάφερε να πετύχει 2 τρίποντα από τα 7,5 μέτρα ο Φότσης και ο Ζήσης ακριβώς στην εκπνοή. Βοήθησαν λίγο και Αυστραλοί. Να είναι καλά, όπως πέρσι και οι Γάλλοι. Λοιπόν, εμείς έχουμε προπονητή που κόβει το μυαλό του πάρα πολύ. Ο Σιρέικα χτες δεν έκανε φάουλ στην πιο άστοχη ομάδα του τουρνουά στις βολές. Μην τα λες και να ακούσουν και εμάς. Όχι, έγωνα. Παρεγράφει το έγκλημα. Πάμε σε διαφημίσεις και σε λίγο πάλι μαζί για την αποφώνηση. Και μείνετε μαζί γιατί έχουμε και post live με τον Βαγγέλη Ιωάννου που θα πάει σε συνεντεύξεις. Σε λίγο μαζί. Unga, mam pizmunata. Wanka, wala smika.
Όμορφος πόλιο.